μία πίσω και έλα. Πάτα λίγο πάνω, πάτα λίγο. Όπα, πίσω. Εξητάρτε τώρα. Ελευθέρος έτερος, δοκίμασε με τον εργάτη να πιέσει το κέντρο να δείξει ο Γαλανάκης, έλα. Έλα ρε. Έλα. Μέσα. Στην ειδική. Μέσα στο... Ξέρεις πώς θα έρθεις. Το κιόσι του πέρασες δηλαδή. Έβγαινε ρε. Σιγά σιγά πίσω, εκεί καλά στη μόνη. Πάμε πίσω, σιγά σιγά. Άστο να τσουλήσει, άστο.
που είναι τα άσπρα τα... Τι εδώ δίπλα βρε μαλάκα. Άστο να δοκιμάσει αυτό. Δεν θα πάει πιο πάνω ρε. Όχι, άστο. Θα το σκάψει. Άρε μία ρε μαλάκα. Δεν πειράζει ρε. Θα το σκάψει. Μας κάνει καπάκι στο Πάνε μένιο, πάνε. Πλουκέ, εκεί το πλουκέ. Το δικό μας δεν το δέχεται κατευθείαν. Το δοκιμάσουμε μία. Μπράβο. Κάνε μία πιστάρι τώρα. Τέρμα τον κάνει. Πάνω στα Μπράβο ρε. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε Λιμάκο. Δεν δούλευε το περσινό μπλοκέ. Θέλεις φόρα. Φρένα. Πιο καλή ροή. Έλα όσο πάει. Όσο πάει, μην πας παραπάνω. Όσο πάει. Μην τον μιλάτε όλοι μαζί, είναι ο κόλλας εδώ. Όχι ρε, δεν θα με πει. Δεν θα με πει. Λίγο το βίντεο, λίγο. Δήμιο, κατά εδώ πάμε. Δήμιο. Γι' αυτό δεν θα βάλω ποτέ μπλοκέ. Τέλος. Μπροστά. Έλα λίγο μπουστά. Ρε μαλάκα, έλα από εδώ λίγο. Φύγε, μία ακόμα. Λίγο φορά, λίγο.
Έχει εδώ στήθωμα. Και πίσω σιγά σιγά, και πίσω. Πάμε. Όπα, εδώ. Κάλο πίσω. Τέρμα σε μένα. Λίγο εμένα. Εκεί, έλα. Έλα σε μένα, έλα. Πέρασε. Τι λέει ρε? Να κάνω πίσω! Όχι, κατεβαίνει λέει, πάμε. Να κάνω πίσω! Να κάνω μια Δεν είναι πίσω ρε! αριστερά από εκεί, αριστερά είναι για σένα μαλάκια. Να κάνω μια πίσω! Όχι, δεξιά και μπροστά. Δεξιά και μπροστά. Αν τα λες σωστά το τιμόνιο. Δεξιά και μπροστά με. Έχει πενδέσει ένα σημάδι. Πάμε. Έλα, έκατσε. Έλα να κάνω μια πίσω ρε μαλάκες! Έφυγε. Δεξάρισμα πολύ ρε. Έλα προφυλακτήρας βρεις! Αυτά δεν έχουν ανάγκη. Τι κάναμε ρε πίσω! Άμα πήρε μη το φοβάσαι. Πάνω! Το κουζί καινούργιο είναι ρε. Είναι τις πόντες έτσι. Δεν πήρες για μαγά, είναι τις πόντα. Ίσχυσε! Όχι τόσο! Λίγο δεξιά! Κόψε λίγο εδώ! Ωραία! Ανοίξω εδώ, ανοίξω την πόρτα. Ωραία, τώρα πίσω ξανά. Πίστριμηση, παϊπτρία. Πίστριμηση μόνη. Αριστερά κάνω, αριστερά. Αριστερά κι άλλο. Πάνε πίσω, πάνε. Κόψε εδώ, κόψε. Σιγά για να μην πέσει. Θα πάει και αυτό. Κάνει μια πίσω και όπα. Πίσω γιατί μόλι δεν θα πας άλλο. Πάμε. Ωραία, τώρα αλλιώς. Έτσι, μπράβο. Θα φύγει λίγο ακόμα, μην βρει πόρτα. Όχι, έφυγε. Δεν βρίσκει πόρτα, εκεί, το τιμόνι σου εκεί, όχι τόσο πολύ. Πες τους να κλείνουν δεξί καθρέφτη από τώρα. Θα φτάσει στην πίσω του Θεό. Εδώ λίγο, και εδώ. Εκεί όπως. Δεξιά τιμόνι. Εκεί. Κολλητά. Τώρα πάρω τον αριστερά. Έλα. Εδώ, τέρμα εδώ. Είστε εδώ. Βάλε μπλοκέ μπροστά. Έχεις. Ας κάνει μία πίσω. Ρίζα ρε παιδιά. Ωραία. Κάνε μια πίσω. Φύγε μπροστά, θέλω να κουμπίσεις. Έλα πίσω. Κάνα λίγο. Γιάννη, ας πάρει αριστερά. Στρίβε εδώ. Πάρε αριστερά.
Τζούλα το λίγο, κάνε μπροστά και θα κάνεις και πίσω. Στρίβε, ωραία, όπα. Κάνε πίσω. Όπα, πίσω και δεξιά. Πήγε λίγο από πίσω. Και πού να πάει. Έλα, τέρμα. Έλα κι άλλο εκεί, κι άλλο εκεί. Τι φοβάσαι για το μαθιά, δεν Έλα, άνετα. Τώρα εδώ. Ανέβα. Όπως είσαι, έλα. Έλα. Ίσιονε. Εκεί, λίγο εδώ. Δεξιά, κράτα δεξιά. Τράβα δεξιά. Ωραία, εδώ τώρα. Πού πας εσύ, Γεια σας. Σιγά. Όπα. Δια πίσω όπως είσαι και μετά. Δεν έπρεπε να σε βοηθήσουν. Δεν ήθελα, δεν βοήθησα. Όχι, δεν ήθελες, δεν του είπες φύγε. Ας ακούστηκα τώρα. Δες λίγο πίσω. Έχω και συνειδητικό καλό. Μη τρίψω ακόμα, όπως είπα. Τρόπιμα μόνος σου. Πάνε. Πολύ γίνεται κατευθείαν το θέμα εκεί. Δεν με γίνεται. Όλα εδώ. Θέλει να άρχισε ένα τσαλακωμό με όλες τις μεριές βρήκες, τα αρχίδια σου. Σιγά, όσο μπορεί να Να λίγο το τσαλάπου. Ναι, δεν γάμαστηκα. Ανταλλακτικά είναι, Μαρίνη. Να γυρίσει τα φτερά μέσα, να βγουν τα φανάρια όσο. Πλάκω το σωστό, που ξανά πάει, δεν το φτιάξει κιόλας. Είναι τσαλακωμένο. Ένα σπρέι απάνω να μην σκουριάζει. Λίγο έτσι με το γέρι ξέρεις. Άστο να ρολάρει. Μην το φρενάρεις εδώ ακριβώς. Σιγά εκεί. Άστο να ρολάρει. Άστο. Ωραία, εδώ τώρα. Άργησες. Όχι. Η πόρτα, όπα. Πάνω όπως είσαι πίσω. Ίσκωσε εκεί. Εκεί τιμώνει. Όπα. Τέρμα εδώ. Πάρε δεξιά και εδώ μπροστά. Όχι τόσο, λίγο λιγότερο. Μιλή, εμένα κοίτα. Έλα, όπως είσαι. Έλα, λίγο ακόμα. Πάμε, έλα σε μένα. Λίγο σε μένα. Πάρε εκεί. Έρασες. Το συνοδικό τι τον έχεις, εσύ στην εμπειρία. Γιατί βαρώ. Εκεί λίγο ανοιχτά να μην βρεις την πόρτα. Έλα εδώ πέρα. Κράτα την πόρτα εκεί. Κράτα. Ωραία. Εκείνα εκεί. Όπα. Κάνε λίγο πίσω. Πίσω αριστερά. Πίσω. Λίγο πίσω αριστερά. Δεν φαρδίνει. Πίσω. Όπα. Πάρε λίγο σε μένα. Νόρκο, περίμενε. Αυτή η τελευταία διαδρομή. Σε μένα λίγο. Κράτα δεξιά. Τώρα αριστερά. Περνάω. Δεν περνάω. Πάμε Μίτσο. Αυτόματος. Πάρε εδώ Μίτσο. Έλα εδώ κράτα σε μένα λίγο. Φτιάξτε την καθαρή. Άμα ήταν κανένα ζαρκάδι και έκοβε το δρόμο πολύ δεν θα πήγαινε τώρα. Άμα. Άμα δεν είναι έτσι. Πάρ' το όλο εδώ πέρα τώρα σε μένα, πάρ' το αριστερά εκεί. Ωραία, κράτα εκεί λίγο δεξιά ελαφρώς, εκεί, έφυγες. Όλο δεξιά τώρα, όλο δεξιά. Όπα, κάνε μία πίσω αριστερά. Όπα, δεξιά πάρε, δεξιά και άλλο εκεί, φύγε. Φύγε. Πόντο παίρνε. Σιγά και θα σε πετάξει μέσα πίσω. Σιγά, φύγε. Δεν θα πάρει. Μη ροή. Πάρε λίγο δεξιά τιμόν. Λίγο, ωραία. Πάρε το όλο αριστερά, εκεί κράτα, εκεί όλο, εκεί. Ωραίος, δεξιά τώρα. Δεξιά, εκεί, όπα.
Έφυγε. Δεξιά τώρα, όλο δεξιά. Εκεί. Εκεί, φύγε. Φύγε με ροή, μην το κόβεις καθόλου. Με ροή σήμερα. Έλα αριστερά, έλα. Μαλάκα, περίμενε τα πόδια με έχω, δίπλα σου. Εδώ θέλω να έρθει. Εδώ όπως πας, έλα εδώ, κόβε. Έλα. Εκεί, εκεί ίσια. Πήγε. Εκεί όλο. Έλα, θα γυρίσει μόνο του. Έλα, ξεκινάς. Έλα, όπως είσαι. Γιώργο, φύγε. Φύγε εδώ, έτσι θα πατήσεις. Με τη ροή. Γιαννάκη, τι έπαθες αγόρι μου? Ανέστη γκράβο, πουλάκι μου, ανέστη γκράβο. Τα βόλευε. Λίγα δόντια παρακάτω είμαστε. Ανοίξου και πάρτε θεία. Θέλει πάνε βάλτε μέσα. Εδώ κάτω στο ποτάμι τους βγάζω για να τους βάλουμε πάνω στο καπέλο.
μέσα, το τζιπ, χωρίς μπλοκές. Καλό είναι την πορεία σου. Δεξιά, δεξιά, δεξιά. Ωραίος είσαι, έφυγες. Ωραίος. Ρε βάλε μπροστά. Βάλε μπροστά. Όλο εδώ, βγάλ' το μπροστινό. Όπα, βάλ' το τώρα. Ανέβα τώρα.